Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια ιδέα που βασίζεται στον τρόπο λειτουργίας αυτού. Αυτό είναι ένα τηλεκοντρόλ. Ένα συνηθισμένο τηλεκοντρόλ που χρησιμοποιούμε για να χειριζόμαστε τις συσκευές μας. Να αλλάζουμε κανάλια, να δυναμώνουμε τον ήχο κλπ. Ας δούμε λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε βασιζόμενοι στον τρόπο λειτουργίας αυτού. Αρχικά να σας πω δύο πράγματα. Όταν πιέζουμε το volume, το συν παραδείγματος χάρη ή το πλην, για να αυξήσουμε την ένταση ή να την μειώσουμε, αυτομάτως το τηλεκοντρόλ μέσω αυτού του LED που έχει εδώ στέλνει ένα υπέρυθρο φως διαμορφωμένο κατάλληλα που μεταφέρει τις πληροφορίες στον δέχτη. Ο δέχτης λοιπόν καταλαβαίνει ότι από το φως που βλέπει το διαμορφωμένο ότι του ζητάμε να αυξήσει την ένταση της φωνής ή να τη μειώσει, ή ας πούμε αν είναι κάποιο CD ήχο, ας υποθέσουμε, με αυτό πατάς το play, κάνει play, παίζει, με αυτό σταματάει. Άρα κάθε κουμπί από αυτά εδώ, κάθε πλήκτρο, στέλνει ένα φως από εδώ, το οποίο είναι διαμορφωμένο κατάλληλα ώστε ο δέχτης να καταλαβαίνει την εντολή, γιατί κάθε εντολή είναι ξεχωριστή. Όμως εκείνο που είναι αξιοσημείωτο είναι ότι ενώ όλοι έχουμε χειριστεί τέτοια τηλεκοντρόλ άρπιδες φορές, βλέπουμε ότι από εδώ που είναι το LED, με το μάτι γυμνό δεν μπορούμε να δούμε κάποιο φως, τίποτα. Δεν βλέπουμε τίποτα να εκπέμπεται από εκεί. Όταν πατάμε δηλαδή το κουμπί, δεν βλέπουμε κανένα φως να εκπέμπεται. Όμως, στην πραγματικότητα, το φως που εκπέμπει αυτό το τηλεκοντρόλ είναι υπέρυθρο. Είναι το λεγόμενο infrared. Γι' αυτό δεν μπορεί να το δει το ανθρώπινο μάτι. Και αυτό το υπέρυθρο φως περιέχει την πληροφορία. Το LED που βλέπετε εδώ σε αυτό το σημείο είναι ένα τέτοιο LED. Αυτό εκπέμπει το υπέρυθρο φως και τις πληροφορίες. Όμως είναι σημαντικό να πούμε το εξής, ότι αν και το υπέρυθρο φως δεν είναι ορατό στο ανθρώπινο μάτι, είναι ορατό στις κάμερες. Αν πατήσω δηλαδή εδώ ένα κουμπί το power παραδείγματος χάρη, θα δω το LED να ανάβει και σβήσω και το φως, θα το δούμε καλύτερα. Το βλέπετε? Βλέπουμε το LED να ανάβει. Πατάω άλλο κουμπί. Να το. Βλέπετε, κάθε φορά που πατάω ένα κουμπί ανάβει το LED. Το μάτι μου δεν το βλέπει όμως, μόνο η κάμερα μπορεί να το δει. Τώρα θα μου πει κανείς, και πώς μπορεί να είναι χρήσιμο αυτό? Θα σας πω. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν νυχτερινός φωτισμός για κάμερες. Εδώ έχω μαζέψει, έχω βάλει 12 LED τέτοιου τύπου, infrared LED, και μια αντίσταση εν σειρά. Είναι όλα τα LED εν σειρά. Και αυτά, αν τους δώσουμε μια τροφοδοσία, θα τα δούμε τώρα στην κάμερα να ανάβουν, ενώ με γυμνό μάτι δεν φαίνονται ότι ανάβουν. Βάζω το συν και το πλην. Τα βλέπετε ότι ανάβουν. Ενώ στο γυμνό μάτι δεν φαίνονται, στην κάμερα φαίνονται πεντακάθαρα. Τώρα θα δούμε το κύκλωμα και θα πούμε και δύο λόγια. Έχουμε 12 LED συνδεδεμένα σε σειρά. Τα βλέπετε εδώ. Αυτά είναι τα LED. Εκείνο που χρειάζεται προσοχή είναι να συνδέσουμε την κάθοδο του ενός με την άνοδο του άλλου. Κάθοδο του ενός με την άνοδο του άλλου. Και ούτω καθεξής. Να μην κάνουμε λάθος και βάλουμε ένα LED ανάποδα. Στο τέλος θα βάλουμε μια αντίσταση 68 ohm περίπου, δεν είναι κρίσιμη. Γύρω στα 68 ohm, 1/4 του watt είναι ό,τι πρέπει. Η τροφοδοσία είναι από 14 έως 20 volt. Για να βρούμε την πολικότητα των LED, επειδή είναι δίωδοι και έχουν άνοδο και κάθοδο, θα χρειαστούμε ένα πολύμετρο που θα το βάλουμε
να μετράει διόδους στη θέση που είναι για διόδους, test diode. Όταν το πολύμετρο, ο κόκκινος ακροδέκτης του πολυμέτρου συνδεθεί με την άνοδο του infrared και ο μαύρος ακροδέκτης του πολυμέτρου συνδεθεί με την κάθοδο του LED, τότε θα έχουμε μια ένδειξη στο πολύμετρο γύρω στα 1050 έως 1100 mV, που σημαίνει ότι αυτή είναι η αγωγημότητα της διόδου, η τάση αγωγημότητας της διόδου. Αν βάλουμε ανάποδα τους ακροδέκτες, τον κόκκινο στην κάθοδο και τον μαύρο στην άνοδο, δεν θα έχουμε καμία ένδειξη στο πολύμετρο. Θα γράφει OL, που σημαίνει overload. Δηλαδή άπειρη αντίσταση. Δεν υπάρχει αγωγημότητα εδώ, γιατί είναι ανάποδα απολωμένη δίωδος. Αυτό. Βέβαια, αυτές οι δίωδοι μπορεί να μην επαρκούν για ικανοποιητικό φωτισμό, επειδή είναι λίγες. Αλλά να σκεφτείτε ότι στο eBay πουλούνται 100 δίωδοι με 3 ευρώ. Καταλαβαίνετε πόσο φτηνές είναι. Δεν τραβάνε μεγάλο ρεύμα. Αυτό το κύκλωμα εδώ, αυτές εδώ τραβάνε γύρω στα 50 mA, από 30 έως 50 mA. Οπότε δεν χρειάζεται μεγάλο τροφοδοτικό. Αν όμως βάλετε πολλαπλές διόδους, δηλαδή φτιάξετε πολλές πλακέτες τέτοιες και τις συνδέσετε παράλληλα, φανταστείτε ότι αν φτιάξετε 10 πλακέτες θα θέλετε 500 mA. Αλλά οι 10 πλακέτες θα έχουν 120 LED, θα έχουν ικανοποιητικό φωτισμό για το βράδυ. Και εδώ δείχνουμε μια διάταξη, ένα σπίτι όπου υπάρχει μια κάμερα απ' έξω και ένας άνθρωπος που τρέχει. Βλέπουμε ότι τον έχει πιάσει η κάμερα, φαίνεται στην οθόνη. Εδώ είναι σε μεγέθυνση η κάμερα, εδώ είναι η πλακέτα μας με τα LED, τα infrared, τα οποία φωτίζουν μες στη νύχτα, αλλά δεν μπορεί να τα δει ο κακοποιός. Δεν μπορεί να τα δει γιατί δεν είναι ορατά στο μάτι, όμως φωτίζουν και η κάμερα μπορεί να τον πιάσει τη νύχτα. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και με κάμερες που ήδη έχουν τέτοια LED πάνω, να ενισχύσετε το φωτισμό τους, να βάλετε πρόσθετα LED, ώστε να ενισχύσετε κι άλλο το φωτισμό. Να γίνεται η νύχτα μέρα, χωρίς όμως ο κακοποιός να μπορεί να δει ότι φέγγει κάτι, ότι υπάρχει φως. Αυτή είναι όλη η κατασκευή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, σημείωστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις στα νέα βίντεο που ανεβάζω, και όσοι δεν έχετε γραφτεί, αν θέλετε, γραφτείτε στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πολύ.